παππούς είναι κατά κάποιον τρόπο ένα πρόσωπο από δεκάδες που έχω γνωρίσει στα παιδικά μου χρόνια, γιατί και εγώ έχω γεννηθεί στην πόλη, μεγάλωσα εκεί, έφυγα από εκεί 14 χρονών, το 1964, δηλαδή την περίοδο που διαδραματίζουν και τα γεγονότα της ταινίας, και το πρόσωπο του παππού, όταν διάβασα το σενάριο, μου θύμισε ένα σωρό θείους μου, συγγενείς μου, δικούς μου ανθρώπους, χαμένους πια όλους. Το σενάριο, που είναι και μια προσωπική ιστορία του Τάσου, του Μπουλμέτη, του σκηνοθέτη, έρχεται να ταυτιστεί και με τη δική μου ιστορία κατά κάποιον τρόπο. Εγώ έφυγα λίγο μεγαλύτερος από τον Μάρκο, από την Κωνσταντινούπολη. Ήμουν 14 χρονών, τώρα ο Φάνης που παίζει ο Μάρκος είναι πόσο χρονών είσαι στην ταινία? Στην ταινία από 5 έως 11. Από 5 έως 11. Δηλαδή ως τα 7 χρόνια είσαι στην πόλη και μετά είναι κάποιες σκηνές στην Αθήνα που είσαι μικρός, έτσι. Γιατί ο παππούς δεν φεύγει ποτέ από την πόλη? Εκεί βρίσκεται και το μεγάλο μυστικό της ταινίας. Οι Έλληνες όλοι της πόλης αναγκάστηκαν να φύγουν τότε. Κάποιοι που είχαν δυνατότητα να μείνουν επειδή είχαν τουρκική υπηκότητα, όπως ο παππούς, που δεν τον έδιωξαν δηλαδή, όπως τον μπαμπά σου στην ταινία. Τον παππού σου δεν τον έδιωξαν γιατί είχε τουρκική υπηκότητα, δεν είχε ελληνική υπηκότητα. Έμεινε λοιπόν εκεί και παρά το ότι δεν θέλει, κανένας άνθρωπος δεν θέλει να χωρίσει από την οικογένειά του και να ζει χώρια από αυτούς, προτίμησε να μην ξαναδεί ποτέ ούτε την κόρη του, ούτε τον γαμπρό του, ούτε κυρίως το Φάνη, που τον εγγονό του, που τον λάτρευε, εσένα, για να μην εγκαταλείψει ποτέ την πατρίδα του, το μέρος που γεννήθηκε. Η πατρίδα για τους ανθρώπους αυτούς τους παλιούς είχε μια πάρα πολύ μεγάλη αξία. Τώρα δεν το πολύ καταλαβαίνουμε αυτό το πράγμα. Για τους ανθρώπους αυτούς σήμαινε πάρα πολλά η πατρίδα τους. Ήταν κάτι ιερό μέσα στο κεφάλι τους και δεν ήταν απλό πράγμα να εγκαταλείψεις την πατρίδα σου και να πας να εγκατασταθείς κάπου αλλού. Αυτός ήταν αναντάμ μπαμπαντάμ που λέγανε τα παλιά χρόνια, γεννημένος εκεί από κατά μάνα κατά κύρι. Πάρα πολύ λίγοι άνθρωποι έμειναν στην πόλη μετά τις απελάσεις. Ένας από αυτούς είναι ο παππούς. Δηλαδή, το 1964 η Κωνσταντινούπολη είχε 300.000 Έλληνες. Μετά το 1964 μείνανε 2-3 χιλιάδες άνθρωποι που όσο περνάνε τα χρόνια μειώνονται. Σήμερα είναι ούτε 1000 μπορεί να μην είναι.